Hey guys, Φενέλη εδώ, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα παίξουμε το Squeeze Squad, ομάδα αυτοκτονίας τέλος πάντων, έτσι λέγεται το παιχνίδι. Ναι, κανονικά έπρεπε να επιλέξεις από αυτά τα άτομα που βλέπετε, ξέρω εγώ, αυτά τα άτομα. Κανονικά έπρεπε να επιλέξεις ποια θες να πάρεις μαζί σου, 3 άτομα. Τελικά από μόνο τους επιλέγονται, εγώ θέλω να πάρω τον Joker, άλλους τέλος πάντων. Οπότε έχουμε τον El Diablo, τον Deadshot και την Harley Quinn. Σας είχα νομίζω ενημερώσει πως μπορεί να κάνω gaming κανάλι, οπότε ναι, τελικά έκανα. Λοιπόν, να πάρουμε αυτόν, τον Deadshot, που έχει αυτά τα δύο αλλά και τα δύο άχρηστα. Τον El Diablo, που αυτός είναι πιο καλός. Ή τη Harley Quinn, που είναι, δεν θα τη σχολιάσω. Εν τω μεταξύ, αν παρατηρήσετε, φοράει τακούνι. Πώς τρέχει με τακούνι? Ναι, γερέτησες. Αυτή είναι η πιο άχρηστη. Ας πάρουμε τον Diablo Select. Εγώ σας το λέω, η Harley Quinn είναι η πιο άχρηστη από όλους αυτούς. Αυτό. Απλώς θέλω να το πω. Λοιπόν, είμαι ακόμη στην αρχή, έτσι. Τέλεια. Έχω σκοπό να δοκιμάσω το Snapchat. Το επόμενο μου βίντεο θα είναι όχι στο gaming κανάλι, στο κανονικό κανάλι. Θα σας κάνω vote από κάτω. Ακριβώς σε αυτό το βίντεο θα σας κάνω ένα vote τι θέλετε να παίξω. Οπότε ναι. Γεια σου Harley Quinn. Το μεταξύ παίζω και με μοχλό και είναι πολύ δύσκολο. Πούντους! Να τους επιδείξουμε πάνω το φορτηγό, έτσι δεν είναι? Στην αρχή είναι εύκολο, γιατί δεν έχει τόσους μεγάλους τυπάδες που είναι πολύ δύσκολοι. Deadshot, πούζε. Είσαι ωραίο ζευγαράκι με την Harley Quinn. Το ξέρεις αυτό. Ταιριάζεται. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε ποιος έχει αρχίσει να βαριέται, γιατί εγώ ήδη βαριέμαι. Έχει και λίγους να σκοτώσει, ας πούμε. Δεν έχω χάσει ούτε λίγη ζωή. Μα δες κάτι χέρια κίτρινα. Κίτρινα. Είναι εύκολο παιχνίδι. Wave completed, πόσο σκότωσα. Σχεδόν όλους, 20 άτομα είχαν έρθει. Άτομα, ναι. Λοιπόν, αυτή τη φάτσα που βλέπετε δίπλα, εκεί. Δίπλα που είναι κάτω-κάτω μοβ και που να θα φορτώσει τέλος πάντων. Είναι, αν φορτώσει, ο El Diablo ή ο παίκτης που χειρίζεται τέλος πάντων ναι, πώς το λέμε μωρέ, θα βγάλει πάρα πολύ φωτιά από τα χέρια του. Δεν κουνιέμαι καν τέλος πάντων, πούντους. Και μόλις έρθω εγώ το σκοτώσουνε. Το σκότωσε. Εσύ με πυροβολάς. Λοιπόν, τι άλλα. Μα έχει και χάλια γραφικά ρε εσείς. Sorry για τα γραφικά. Harley Quinn, φύγε. Όπου να θα πει it's so funny. Τέλος πάντων. Είχα σκοπό να κατεβάσω το πρόγραμμα για να βλέπετε τη φάτσα μου, ας πούμε, όταν παίζω παιχνίδια. Ναι. Τελικά είπα πως όχι, Νεφέλη, μην το κάνεις. Θες κανένα παγό να πάρω την πρώτη σφαίρα πάνω μου. Σκοτώστε με, φεύγω. Εδώ θα έχει αυτούς με τα τσεκούρια. Και ξέρετε τι.
Λοιπόν, τι άλλα. Το επόμενο μου βίντεο στο κανονικό κανάλι θα είναι ή βίντεο με το σκύλο μου. Δεν ξέρω. Θα σας πω κάποια άλλη στιγμή. Τι θα σας πω. Εννοώ πως το έρχονται αυτοί με τα τσεκούρια. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο στο κανονικό κανάλι θα είναι βίντεο με το σκύλο μου. Κανονικό βίντεο. Οκ. Έχω κάνει άλλο ένα βίντεο με το σκύλο μου, απλώς ναι, άσε με να πάρω τη ζωή. Πάρτι αυτή την κόκκινη. Λοιπόν, την πήρα, ωραία. Τι άλλο ήθελα να σας πω. Ναι, σε αυτό το βίντεο κάνει ένα vote στο τέλος. Α, ναι, τι να πάρω. Special ability. Αυτό που δεν έχω πάρει ποτέ. Λοιπόν, θα κάνω ένα vote κάτω από αυτό το βίντεο για να ψηφίσεις και εσύ τι θέλεις να κάνω. Ναι, αυτό. Να ψηφίσεις τι θέλεις να παίξω στο επόμενο gaming βίντεο. Καλά, αυτοί πότε ήρθαν, δεν είπαμε πως τη περάσαμε την πίστα και άλλους δηλαδή. Πάω από εκεί headshot, όπως καταλαβαίνεις. Πήγε! Παιδιά, είναι λίγο δύσκολο για μένα. Όχι. Έρχεται από πίσω μου και με κυνηγά ένας με τσεκούρι. Φύγε ρε. Τώρα θα πάνω μου. Α, το σκοτώσανε. Λοιπόν, όταν τελειώσει αυτό το mission, δεν ξέρω πώς λέγεται, θα κλείσω το gameplay, γιατί το παιχνίδι τέλος πάντων, το βίντεο θα το κλείσω όταν τελειώσει αυτό. Ναι. Και θα σας πω κάποια πράγματα που ήδη σας τα είπα. Χάρλεϊ, είσαι άχρηστη, οπότε μην παλεύεις ακόμη. Πείτε μου κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να το συνεχίσω, που όπως πάντα κανείς δεν γράφει σχόλια για ένα λόγο. Πρέπει να πάω. Γιατί τρέχουμε. Γαμώτο. Λοιπόν, τώρα θα ανοίξουν αυτές τις πόρτες εκεί από πίσω από τον Deadshot. Ναι, LW, εσένα θα χρειαστώ πάλι. Ναι, εκεί ήμουνα. Ανοίξανε. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώνει το παιχνίδι. Το επόμενο θα είναι λίγο πιο μεγάλο. Πείτε μου κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να συνεχίσω αυτό το παιχνίδι, το Ομάδα Αυτοκτονίας, και πείτε μου με ποιον παίκτη θέλετε, τον Deadshot, τον LW ή την Harley Quinn. Πείτε μου, προτείνετε μου ένα app για να παίξω, δύσκολο, εύκολο, τι θέλετε. Λοιπόν, και τι άλλο. Και θα κάνω vote επίσης σε αυτό το παιχνίδι, σε αυτό το βίντεο, να μου πείτε τι άλλο θέλετε να παίξω. Θα κάνω vote σε αυτό το βίντεο, οπότε κάνε και εσύ, ψήφισε στο vote άμα θέλεις να ψηφίσεις, ψήφισε στο vote τέλος πάντων
τι θέλεις να παίξω από αυτά που θα έχεις στο Vote. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Λοιπόν, σταματάω εδώ. Λοιπόν, έχω κατεβασμένα, αυτά θα τα έχω και ναι. Στο Vote θα έχω το ομάδα αυτοκτονίας, το Snapchat και άλλα ακόμη θα έχω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Κάνε ένα μεγάλο like άμα θέλεις να με βοηθήσεις και αν σου άρεσε το βίντεο. Κάνε ένα subscribe άμα δεν είσαι subscriber αυτού του καναλιού. Κάνε ένα share στα social media που έχεις και γράψε μου ένα σχόλιο όπως είπαμε και πριν. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε. Γεια σας.